της Δημοκρατίας στη τιμητική διάκριση, ο πρόεδρος του Queen's College του Στρασβούργου τόνισε ότι ο Νίκος Χριστοδουλίδης είναι ο πλέον διακεκριμένος απόφοιτος του κολεγίου, επισημαίνοντας ότι η πορεία ζωής του καταδεικνύει την αφοσίωσή του στο καθήκον. Στο σημερινό πρόγραμμα του Προέδρου περιλαμβάνεται επίσης συνάντηση με τον Υπουργό Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας. Ακόμη θα παραστεί και θα μιλήσει στο Εθνικό Συνέδριο της Ομοσπονδίας Κυπριακών Οργανώσεων Αμερικής. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας αναμένεται να επιστρέψει στην Κύπρο τη Δευτέρα. Δεν φαίνεται να γεφυρώνεται η απόσταση που χωρίζει η Ελλάδα και η Τουρκία στο κυπριακό έκτημα το αμερικανικό ειδησιογραφικό δίκτυο Bloomberg, στον απόϊχο της Γενικής Συνέλευσης των Ηνωμένων Εθνών. Σε εκτενές δημοσίευμα για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις και τα περιθώρια βελτίωσής τους, δεδομένου και του καλού κλίματος των τελευταίων μηνών, το Bloomberg σημειώνει ότι υπάρχει ελάχιστο κοινό έδαφος παρά την πρωτοφανή πολιτική βούληση των δύο πλευρών. Σύμφωνα με το αμερικανικό δίκτυο, η πρόοδος των συνομιλιών επί του Κυπριακού θα επέτρεπε την εξαγωγή πετρελαίου